Αέρα, αέρα, να φύγει η χολέρα. Απάνω είναι ο Σεβασμιόδοτος και περιμένει. Αυτό νιώθω. Αυτό νιώθω. Και λυπάμαι που το λέω αυτό. Σε παρακαλώ τώρα, σε παρακαλώ πολύ. Άκουσες εδώ πέρα, έχεις ακούσει 20 άτομα. Έτσι, δεν μπορείς να ακούσεις ένα ακόμα. Η επόμενη φορά που θα με διακόψεις, η επόμενη φορά θα ολοκληρώσει πολύ άκρη. Όπα, να τα μας. Εκτός μικροφώνου. Έτσι. Ναι, είναι η τελευταία φορά που το επιτρέπω. Έτσι, παρακαλώ. Δεν πειράζει. Να γράφουν, εγώ τα θέλω να γραφτούν, Γιώργο, θέλω να γραφτούν. Πρέπει να γραφτούν. Το δεύτερο κομμάτι λοιπόν της τοποθέτησής μου είναι πολιτικό. Κάποιοι από εσάς ίσως με έχετε ακούσει, άλλοι θα ακούσετε σίγουρα. Έχουμε φτιάξει μια ομάδα αντίστασης Σελήνου. Ανήκω σε αυτή την ομάδα και είναι μια ομάδα η οποία μαζί με δεκάδες άλλες ομάδες οι οποίες έχουν φτιαχτεί στην Κρήτη και εκατοντάδες στην Ελλάδα φτιάχτηκαν από μια ανάγκη και η ανάγκη αυτή έχει να κάνει με τις υπογραφές των βουλευτών πριν από 2 περίπου χρόνια όσον αφορά το μνημόνιο και με τις υπογραφές που θα έρθουν αύριο μεθαύριο στη νέα Δανειακή Σύμβαση που θα είναι μια ταφόπλακα σε κάθε ανάπτυξη που συζητάτε σήμερα. Θα συμφωνήσω πολύ με τον πρώτο που μίλησε, τον κ. Σταυρουδάκη, νομίζω δεν θυμάμαι το όνομά του. Ποια ανάπτυξη, για ποια ανάπτυξη μιλάμε? Όταν το χρέος της χώρας, που ψευδώς οι πολιτικοί λένε ότι με τα μέτρα αυτά θα αποπληρωθεί κάποια στιγμή, δεν προκύπτει καμία ανάπτυξη, δεν μπορεί να γίνει ανάπτυξη. Και δυστυχώς το χρέος αυτό δεν τα φάγαμε μαζί. Δεν τα φάγαμε μαζί. Και ο κύριος που το είπε τουλάχιστον έκανε μια δήλωση αποδοχής της πράξης του. Αλλά μαζί δεν τα φάγαμε. Δεν τα φάγε ο λαός, δεν τα φάγε ο λαός και η πολιτική μαζί. Είναι μέγα λάθος. Είναι ένα ψέμα. Αύριο μεθαύριο θα ψηφίσετε την Δανειακή Σύμβαση. Η γνώμη δικιά μου είναι γίνεται ανεξάρτητος βουλευτής. Παρατηθείτε από αυτή την κυβέρνηση, ένα ωραίο πανό είναι εδώ. Όταν ήρθα πρώτη φορά πριν 2 χρόνια στο Σέλινο, πηγαίνοντας για την κουλτούρα, στο περιφερειακό μου ιατρείο, στην παλιόπαιδα δηλαδή που μένω, σταμάτησα στην Κάντανα. Η πρώτη μου στάση ήταν στην Κάντανα για να διαβάσω μια ταμπέλα που είχα δει σε φωτογραφίες. Και με κάνει περήφανο που είμαι κριτικός. Και η ιστορία αυτού του τόπου, τα βιβλία της ιστορίας αυτού του τόπου θα έπρεπε να έχουν κόκκινο εξώφυλλο και κόκκινα γράμματα μέσα από το αίμα αντρών, γυναικών, παπάδων και παιδιών, όσο γράφει η ταμπέλα μέσα στο παράκι της Καντάνα. Μιλάμε σήμερα σαν ομάδα, μιλάμε σήμερα για μια νέα κατοχή. Ανεξαρτοποιηθείτε. Βγείτε από αυτή την κατοχική κυβέρνηση. Δεν μιλάω πολιτικά, δεν μιλάω για Πασόκ, Νέα Δημοκρατία. Να πάνε με τον λαό. Να πάνε με τον λαό. Η αξιοπρέπεια, υπάρχει μια αξιοπρέπεια. Η αξιοπρέπεια θα μου πείτε, η αξιοπρέπεια δεν τρώγεται, αλλά αυτό που δεν τρώγεται σίγουρα είναι η αναξιοπρέπεια. Ο λαός αποφασίζει. Ο λαός αποφασίζει. Φυσικά και ο λαός αποφασίζει. Λαοκρατία. Εσείς είστε πολιτικοί, δεν είμαστε. Εμείς είμαστε πολίτες. Είμαστε αυτοί που πληρώνουμε το χαράτσι, είναι από αυτοί που θα πληρώσουμε κάθε χαράτσι το οποίο θα μπει. Δεν έχω να κάνω πρόταση, έχω να κάνω μια τοποθέτηση. Η πρόταση μου δεν είναι αυτή. Πιστεύω ότι σε ακούω με πάρα πολύ σεβασμό και σε νιώθω. Θέλω μόνο μία χάρη. Πείτε μου. Η χάρη είναι μία. Κάνουμε στην ημέρα αυτή η ομάδα που θα πείτε. Φωνάξτε με όπου θέλετε. Κάνουμε λαϊκές συνελεύσεις στην Παλαιόπαιδα και σε άλλα μέρη του. Μακάρι να έρθετε. Είναι όλοι ευπρόσδεκτοι. Κάνουμε λαϊκές συνελεύσεις. Να μην προφυλακίσετε μόνο. Εμείς δεν έχουμε λόγο. Εμάς τα όπλα μας, κύριε βουλευτέ, κύριε Δανεανάκη, το δικό μου το όπλο είναι οι σύρικες μου και τα χάπια μου και της ομάδας είναι τα λόγια και τα έργα. Έχουμε φτιάξει ομάδα τροφίμων, τα ξέρει ο κόσμος. Τα ξέρει ο κόσμος. Είναι πολιτική, είναι μια τοποθέτηση πολιτική, καθαρά πολιτική. Την πρόταση μπορεί να την κάνει ο κόσμος, πάντα την κάνει. Ένα τελευταίο θέλω να πω. Γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι στην Ελλάδα κυκλοφορεί αυτή τη στιγμή κάτι το οποίο το Σύνταγμα το ορίζει ως εσχάτη προδοσία.
Το γνωρίζετε πολύ καλά. Μακάρι να κάνω λάθος. Το λέω με το χέρι στην καρδιά. Μακάρι να κάνω λάθος. Όμως, αυτό υπάρχει. Αυτό κυκλοφορεί σε όλη τη χώρα και μέσα στη Βουλή. Και στα καφένια της Βουλής. Και θα τελειώσω με κάτι. Νομίζω ότι ήμουν σύντομος. Είχαμε μια συνάντηση με τους χαλιβουργούς που κάνουν ένα αγώνα στην Αθήνα και είναι ένας τίμιος αγώνας και πολύ σημαντικός. Θα δανειστώ μια φράση τους. Αυτοί είπανε, ήταν η επιτάση. Έτσι μας λένε και οι μανάδες μας. Ήταν η επιτάση. Αλλά εμείς και ο Έλληνας έχει αποδείξει ότι είναι στο τάμα. Ευχαριστώ πολύ.